Λοιπόν, σε αυτό το βίντεο θα δούμε την ηρωπή αδράνειας. Το Ι ή αλλιώς J ονομάζεται ηρωπή αδράνειας επίπεδης επιφάνειας, δείχνει πόσο εύκολα μπορεί να καμφθεί ένα στοιχείο λόγω της γεωμετρίας του. Προσέξτε, το πόσο θα καμφθεί ένα στοιχείο έχει να κάνει προφανώς με το πόσο δύναμη ασκείς. Αν το ασκήσω μεγάλη δύναμη θα καμφθεί πολύ. Αν το ασκήσω μικρότερη δύναμη θα καμφθεί λίγο. Έχει να κάνει όμως και με το υλικό του, με το μέτρο ελαστικότητας ε. Προφανώς ένα στοιχείο από πολύ ελαστικό υλικό θα καμφθεί πολύ περισσότερο από ένα δίσκαμπτο στοιχείο όπως το σίδερο, ας πούμε, ο χάλιβας. Αλλά έχει να κάνει, και εδώ είναι το Ι, η ηρωπή αδράνειας, και με τη γεωμετρία του. Αλλιώς θα καμφθεί μία τετραγωνική διατομή, αλλιώς θα καμφθεί μία κυκλική διατομή. Θέλω να θυμάστε ότι για μια ορθογωνική διατομή η ηρωπή αδράνειας υπολογίζεται από αυτόν εδώ τον τύπο. Ι ίσον B επί H τρίτης δωδέκατα. Παρατηρήστε κάτι πολύ σημαντικό. Το ύψος H είναι αυτό που υψώνεται στην τρίτη δύναμη. Για δείτε λιγάκι αυτό εδώ το βιντεάκι. Τι μας δείχνει. Η ίδια ακριβώς διατομή, αν την τοποθετήσουμε αλλιώς, παρουσιάζει διαφορετική ηρωπή αδράνειας. Στην πρώτη περίπτωση που την έχουμε τοποθετήσει οριζόντια την ίδια διατομή, με το ίδιο υλικό, έτσι, επειδή το H είναι πολύ μικρότερο από τη δεύτερη περίπτωση, έχει μικρότερη ηρωπή αδράνειας. Άρα, αν τοποθετήσετε τη διατομή σας όπως τον πρώτο τρόπο, θα καμφθεί πάρα πολύ εύκολα, σε αντίθεση με το δεύτερο τρόπο. Ενώ λοιπόν το σχήμα είναι ακριβώς ίδιο, η αντίσταση σε κάμψη αλλάζει δραματικά. Άμα το βίντεο σας άρεσε και θεωρείτε ότι σας βοήθησε, στείλτε το μεταξύ σας, ομαδικές, σε συνομιλίες, έτσι ώστε να βοηθηθεί κι άλλος κόσμος.